μάλιστα με φόρα. Που καμιά γόνα δεν τη σβήνει. Αισθάνομαι τέτοια ενοχή που χωρίς δισταγμό. Γιατί συνέβη αυτό? Πώς μπόρεσες να κάνεις κάποια που το χρώμα του Μississippi θα αλλάξει? Το διήγημά του ή η νουβέλα του? Μοναδικός στόχος. Ή πολύ όμορφη Ή πολύ άσχημη. τα παραμύθια έχουν και κατηγορίες. Τόσους μήνες είναι τώρα που όλο ψωμί και ελιές τρώμε. Πάρε καψούλη από εκεί. Εδώ είναι τάντερα, αλλού είναι τάντερα. Πάει. Στην γλωσσού. Ένα πουλί. Το πουλί Του αετού. κι αετό σε μένα αφέρει να μη με δείρει ο γέρος. Πάει στην κοπελιά η γριά. Κοπελιά μου, δώσ' μου ένα σου φιλί. Το φιλί του Λιβανά. Λιβανά σε με λιβάνι. Το λιβάνι του ουρανού. Ουρανό σε με... Του ηλιακού μας συστήματος. Είναι ο τρίτος σε απόσταση πλανήτης από τον ήλιο. Η ατμόσφαιρα και το νερό... Άγγελοι, στην αρχή την είπανε ουρανό και ποταμάκια, ψάρια και ένα αγόρι. Δεν μπορούν να ζήσουν χώροι. Τι ακράδιστη φιλή. Πάρε με Αγγλίες. Θα τελειώσει. Προσοχή. Πάνε κράτη. Το νερό μη σπαταλάς. Θα στερέψει το ψηλά βουνά. Άγρια φωτιά ξεσπάει. Σαν το δράκο λυσσεσμένα. Τη πλαγιά την καβαλάει. Πάει πουθενά. Το βουνό. Η γη. Έφτασε καιρό η Σουρτούκου η Κατίνα. Παιδιά μου όλα. Άντε πάτε. Και δίωξε του μάτ. Πιτά. Ξένες τις ταράξεις. Για τα Μία μαναλή. Ουρούι βαϊ βαϊ. Ως βελί και τρισαλί. Ο κόσμος στην τρού. Παπά. Οϊόιο μαν. Μαν. Παπά. Οϊόιο μαν. μοντέρνα. Μα σκούνταν στο μικρό. Σαν τα τελώνια οι νόοι που ζουνε στη σκιά. Πήγαμε στην Ανδράπολη. Καΐν του δάσους